Η εποχή του Χαλκού. Οι λαοί και οι πολιτισμοί της Εγγύης Ανατολής. Η εποχή του Χαλκού διαρκεί από το 3000 π.Χ. μέχρι περίπου. Το 1100 π.Χ. Ποιοι ανέπτυξαν τον πρώτο πολιτισμό στην ανθρώπινη ιστορία. Οι Σουμέριοι. Ποια γραφή επινόησαν οι Σουμέριοι? Τη Σφινοειδή. Στη Μεσοποταμία ιδρύεται για πρώτη φορά ένα ενιαίο κράτος με κέντρο την πόλη. Της Βαβυλώνας. Ο κώδικας του Χαμουραμπί είναι η πρώτη διασωσμένη γραπτή. Νομοθεσία. Το αρχαιότερο γνωστό λογοτεχνικό έργο είναι το έπος του Γιλγαμές. Τι ήταν οι πυραμίδες της Αιγύπτου? Η τάφη των Φαραώ. Πώς διαλύθηκε το κράτος των Χεταίων? Από τις επιδρομές των λαών της θάλασσας. Το ελληνικό αλφάβητο προέρχεται από το φοινικικό αλφάβητο. Ποιος ήταν ο πρώτος μονοθεϊστικός λαός της ανθρώπινης ιστορίας? Οι Εβραίοι. Ποιος ήταν ηγέτης των Εβραίων όταν έφυγαν από την Αίγυπτο για να εγκατασταθούν στην Παλαιστίνη? Ο Μωυσής.